Να όχι, περάσει. Δεν είναι η μεγάλη, είναι η αλήθεια. Ευχαριστώ. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, σας είδαμε χθες, δώσατε και ένα βραβείο. Ναι, στο φεστιβάλ. Στο φεστιβάλ. Από εκεί που δεν το περίμενε κανείς, ουσιαστικά, ειλικρινά, ο κύριος Φωτούνας με έπιασε εξαπίνης, αλλά νομίζω ότι το αντιμετώπισε ψύχρεμα. Εντάξει, τώρα είναι και ο θεσμικός σας ρόλος τέτοιος που νομίζω ότι σωστά σας κάλεσαν να δώσετε ένα βραβείο. Αυτό το αφήνω να το κρίνετε εσείς. Είναι αυτό που λένε, δεν είναι να εμφανιστείς κάπου, πρέπει να είσαι κομψά, αντιμένη κτλ. Είναι ο ρόλος τέτοιος, ο θεσμικός που λέει ο Γιάννης, οπότε ανά πάσα στιγμή δεν πρέπει να ευνηδιάζεστε. Λοιπόν, για να δούμε... Θα μάθω πού θα πάει, μικρή είμαι ακόμα. Ναι, για να δούμε τώρα, μάλλον για να ακούσουμε τι έχετε να μας πείτε, αν ευνηδιαστήκατε θετικά στο θέμα των εκπτώσεων. Δηλαδή, πώς πήγαν, είχε κίνηση η αγορά, η τοπική, κάθε χρόνο και καλύτερα, κάθε πέρσι και χειρότερα, γιατί κάθε έχουμε πέρσι τώρα και καλύτερα. Και την κατάργηση των ενδιάμεσων εκπτώσεων, μεταξύ άλλων. Να. Υπάρχουν δηλαδή θεματάκια. Ακριβώς. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από την πρώτη ερώτηση του κύριου Κανταρίδη. Όντως μας ευνηδίασε λίγο ευχάριστα φέτος η θερινή περίοδος και δι' αυτή των εκπτώσεων. Ξέρετε κύριε Κανταρίδη και κύριε Βαβαλικούδη, το θέμα είναι ότι φέτος έγιναν πολλές κοινωνικές εκδηλώσεις. Ήταν πιο ελεύθερος ο κόσμος, μπορούσε να παραστεί σε κάθε κάλεσμα που το έγινε από πάσα πλευρά. Είτε αυτό ήταν γάμος, ήταν βάφτιση, ήταν χορός, ήταν εκδήλωση, ήταν πολιτιστική κίνηση, οτιδήποτε. Οπότε όλο αυτό επέδρασε θετικά στην αγορά. Μην φανταστείτε για πάρα πολύ μεγάλες καταστάσεις, αλλά ήταν ένα συν. Οπότε αυτό είναι το πιο σημαντικό. Σαφώς πήγαμε λίγο καλύτερα από πέρυσι, που πέρυσι ήταν μια πολύ κακή χρονιά επίσης και δεν πάμε και προπέρυσι κλπ. Αλλά φέτος πήγε λίγο καλύτερα. Επίσης αυτό που ήταν πολύ θετικό ήταν το γεγονός ότι ήρθαν και πολλοί μετανάστες που είναι σε άλλες χώρες, ήρθαν πολύ εφέτος. Ακόμα και αυτό επέδρασε θετικά στην αγορά μας. Εδώ πάνω να πούμε ότι και αυτοί οι άνθρωποι που ζουν στο εξωτερικό και θα ήθελαν να ξαναδούν γονείς, φίλους, συγγενείς και τα λοιπά εδώ πίσω, δύο χρόνια είχαν δυσκολίες στο να μετακινηθούν, οπότε άρπαξαν την ευκαιρία, ας πούμε, να έρθουν και να... Και τιμούν τον τόπο καταγωγής τους, έτσι, είναι πάρα ακριβώς, πολύ σημαντικό. Ξέρετε, είναι, να σας πω κύριε, είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ όμορφο και ήταν και κάτι, να σας πω, ήταν και κάτι που έλειψε όχι μόνο από την αγορά, όχι μόνο από τα καταστήματα, αλλά έλειψε και σε εμάς τους ίδιους, γιατί μέσα σε όλους αυτούς που ήρθε, είδαμε συγγενείς, είδαμε φίλους, είδαμε αγαπημένα πρόσωπα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω, εγώ τουλάχιστον το βλέπω έτσι. Δεν ξέρω για όλους τους υπόλοιπους, αλλά εγώ το βλέπω έτσι. Όντως ήταν πάρα πολύ καλό το γεγονός ότι μπόρεσαν και κατάφεραν και ήρθαν φέτος και εύχομαι και ελπίζω να μην σταματήσει από τούδε και στο εξής αυτό, να συνεχίσει να είναι το ίδιο. Μάλιστα. Τώρα να πάμε στο θέμα των εκπτώσεων. Ναι, παρακαλώ. Να επαναλάβω το ερώτημα. Όχι, βασικά δεν ήταν ερώτημα νωρίτερα. Λοιπόν, σταματάνε πλέον οι ενδιάμεσες εκπτώσεις. Θεωρείτε ότι ήταν ένα μέτρο το οποίο απέτυχε και αυτός είναι ο λόγος που σταματάει, ή είναι άλλοι λόγοι που έφτασαν σε αυτή την απόφαση? Να σας πω. Θεωρώ ότι ήταν αποτυχία για τον ίδιο τον εμπορικό κόσμο, όχι μόνο εδώ στην περιοχή μας, σε όλη την Ελλάδα. Διότι, αν αναλογιστείτε ότι, αν βάλετε στο μυαλό σας, στο πίσω μέρος του μυαλού σας αυτή τη στιγμή, το πόσες φορές μέσα σε ένα χρόνο, σε 365 μέρες, πόσες φορές είχαμε εκπτώσεις, θέλω παρακαλώ να μου πείτε αντίστοιχα πόσες μπορούσαμε να πουλήσουμε. Σε κανονικές τιμές. Ακριβώς. Πείτε μου, ήταν ελάχιστες. Γιατί καταρχήν έχουν απελευθερωθεί οι προσφορές. Μπορεί ανά πάσα στιγμή και ώρα ο κάθε ένας από εμάς να κάνει προσφορές. Πρώτον. Δεύτερον, φανταστείτε 4 φορές το χρόνο να έχει εκπτώσεις. Μα είτε αυτές λέγονται διάμεσες, είτε λέγονται κανονικές κλπ. Φανταστείτε. Οπότε τι απομένει? Ελάχιστα, κύριε. Ναι, για ποιο λόγο να βγει κάποιος? Όχι, βέβαια. Ενώ μπορεί, αν δεν είναι άμεση τόσο επίγουσα η ανάγκη του και δεν. Μιλάμε ότι δεν εμπορεύεστε και ήδη τόσο άμεσες ανάγκες, δηλαδή μπορεί να πάρει το παντελόνι, το παπούτσι και μισό μήνα μετά. Οπότε, όποτε θέλει, είχε τη δυνατότητα να το πάρει ανά πάσα όποτε θέλει, σε όποια περίοδο θέλει, όποια στιγμή θέλει. Εάν λοιπόν αυτό είναι λογική και τρόπος λειτουργίας της αγοράς, πείτε μου το κακό ποιο είναι.
Ναι. Δεν είμαστε εμείς αρμόδιοι για να σας δώσουμε αυτή την απάντηση. Αναρωτώ με, ξέρετε, δεν απευθύνομαι, δεν ερωτώ εσάς. Όχι, όχι, απλά αποφεύγει να απαντήσει. Είναι ερωτηματικό για μένα την ίδια. Ξέρετε, έχει ευτελιστεί, θεωρώ, μπορεί να κάνω ένα τεράστιο λάθος. Αν κάνω λάθος, ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Θεωρώ όμως ότι οι εκπτώσεις, η έννοια των εκπτώσεων τελευταία είχε ευτελιστεί τελείως. Ναι. Τελείως και εντελώς. Δεν έδινε στον καταναλωτή έναυσμα να βγει στην αγορά, να ψωνίσει, να το χαρεί, όπως γινόταν παλαιότερα. Γιατί ξέρετε, έχω ζήσει καταστάσεις. Έχω ζήσει πραγματικές εκπτώσεις. Έχω ζήσει περιόδους που πουλούσαμε κανονικά, που ο κόσμος περίμενε. Τώρα δεν έχει νόημα να περιμένει. Ξέρετε, γιατί αυτό, να περιμένει άλλωστε. Αυτό ήθελα να πω κι εγώ. Όταν ήμουν παιδί, θυμάμαι ότι οι γονείς, οι μεγαλύτεροι σε ηλικία, περιμέναν πώς και πώς τις εκπτώσεις, γιατί ήθελαν να κάνουν μια προμήθεια πραγμάτων, έστω και αν ήταν το τέλος της σεζόν, για τον επόμενο χρόνο. Πάντα μας τα αγοράζαν λίγο μεγαλύτερα γιατί μεγαλώναμε. Λοιπόν, πολύ πίσω. Ναι, με αποτέλεσμα να μην φοράμε ποτέ το νούμερό μας σε ό,τι. Και χαριτολογώντας, επιτρέψτε μου λίγο να πω το εξής. Χαριτολογώντας, τουλάχιστον από ό,τι θυμάμαι εγώ, μας έπαιρναν τόσο μεγάλα τα παπούτσια που στο τέλος μπροστά γύριζε προς τα πάνω το παπουτσάκι, γιατί ήταν μεγάλο για το ποδαράκι. Πώς έλεγε η Αλίκη Βουγιουκλάκη, πρώτα ένα βήμα από μέσα. Να μην φοράμε κανονικά παπούτσια. Παρακαλώ, συνεχίστε. Ναι, λέω, πρώτα κάνω ένα βήμα από μέσα, έλεγε, και μετά το κανονικό. Λοιπόν, ακριβώς. Λοιπόν, υπήρξε όμως μία λογική, μία προσμονή ότι θα διατεθεί και θα μπορείς να προστρέξεις σε κάτι που ήταν πραγματικά πιο φθηνό. Ναι. Αργότερα, με όλη αυτή τη διαδικασία προσφορές επί προσφορών, εκπτώσεις ενδιάμεσες, 2-3 περίοδοι εκπτώσεων κτλ., χάλασε η συνταγή. Δεν ξέρω, κύριε Κανταρίδη, δεν ξέρω αν κάποια στιγμή. Επίσης, χαριτολογώντας, θα το πω και αυτό. Εάν βάλουν ένα μέτρο ενδιάμεσο, ξέρετε, 15 μέρες να πουλάμε κανονικά μέσα στη χειμερινή περίοδο, 15 μέσα στο καλοκαίρι, να δούμε αν ο καταναλωτής θα έχει την ίδια προσμονή με τις εκπτώσεις. Και φαντάζεστε τότε να γίνεται ο χαμός, ε! Λοιπόν, το τεντώσαμε αυτό το θέμα. Ένα άλλο θέμα που απασχολεί πάρα πολύ τους επαγγελματίες και τους εμπόρους της περιοχής είναι η έξοδος των καταναλωτών προς τις γειτονικές χώρες. Εξακολουθεί αυτό το φαινόμενο. Πώς το είδατε φέτος το καλοκαίρι? Αυτό δυστυχώς δεν θα σταματήσει ποτέ. Δυστυχώς, παρεκτός κι αν παρθούν τέτοια μέτρα που θα γίνουν ανασταλτικά για την, ξέρετε, όχι για το ότι πηγαίνει ο κόσμος, για την εκροή χρημάτων, τα οποία ο τόπος αυτός είχε απόλυτη ανάγκη. Ξέρετε, τώρα μου δημιουργείται ένα ερώτημα, καθώς νωρίτερα εδώ στην εκπομπή συζητούσαμε την επίσκεψη κλιμακίου της Νέας Δημοκρατίας σήμερα στην πόλη της Ορεστιάδας. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Έχω ενημερωθεί. Ο Υφυπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Κατσανιώτης, στις 11 θα έχει, λέει, συνάντηση και συζήτηση με επαγγελματίες και πολίτες στο κέντρο της Ορεστιάδας. Δεν ξέρω αν θα γίνει αυτή η συνάντηση θεσμικά ή απλά θα επισκεφθεί κάποια καταστήματα ο Υφυπουργός. Εσείς προτίθεστε να του θέσετε αυτό το ζήτημα? Σαφώς. Καταρχήν να σας πω επ' αυτού για την επίσκεψη του κυρίου Κατσανιώτη ότι έχω προσκαλεστεί στις 11 η ώρα, τώρα δεν ήξερα. Εγώ έχω προσκαλεστεί στο Δημαρχείο, δεν ξέρω από εκεί πέρα. Από ό,τι βλέπω εγώ το πρόγραμμα, να σας ενημερώσω. Ναι, παρακαλώ, μάλλον είμαι ανενημέρωτη. Όχι, δεν σας κατηγορώ, έχω απλά το πρόγραμμα μπροστά μου. Μπορεί να κάτι να άλλαξε. Ναι, στις 10.30 έχει συνάντηση με τον Δήμαρχο Ορεστιάδας και στις 11 γράφει το πρόγραμμα συνάντηση και συζήτηση με επαγγελματίες και πολίτες στο κέντρο της Ορεστιάδας. Ενδεχομένως να γίνει έτσι, γιατί απλά μου είπαν για Δημαρχία. Ενδεχομένως να εννοούσαν αυτό κάπου εκεί. Τέλος πάντων, θα δώσουμε μια εναλλακτική. Σημασία έχει ότι θα παρίσταμε, ότι θα είμαι εκεί και σαφώς θα τεθούν τα προβλήματα που ταλανίζουν αυτή τη στιγμή την περιοχή. Γιατί ξέρετε, δεν είναι μόνο ο εμπορικός κόσμος που έχει θέμα με αυτό. Είναι πάρα πολύ. Απλά δεν ξέρω πώς σταματά αυτό το πράγμα. Μόνο εάν πάρθουν μέτρα, θεωρώ, τώρα δεν ξέρω. Είστε ελέγχωση των τελωνίων, υπάρχουν λύσεις. Διάθεση να υπάρχει και λύση βρίσκεται. Αν έχετε κάποιες προτάσεις να κουβεντιάσετε πάνω σε αυτό,
ή να τις θέσετε. Γιατί εντάξει, οι συναντήσεις γίνονται, λέγονται πολύ όμορφα λόγια, κάποια φιλικά χτυπήματα στην πλάτη, κάποιες χειραψίες και μετά την απομάκρυση από το ταμείο. Που δεν λάθος αναγνωρίζεται. Κύριε Κανταρίδη, τα περάσατε κι εσείς, τα πέρασαν κάποιοι άλλοι μετά από εσάς, τα περνάμε κι εμείς σήμερα. Δυστυχώς, αυτό είναι, τι να σας πω, στην ημερήσια διάταξη το να λέμε, αλλά στο τέλος ξαναλέμε, επανάληψη στην επανάληψη και στο τέλος, ξέρετε, χάνει και το νόημα και την ουσία. Δεν είμαστε πολύ αισιόδοξοι λοιπόν για το τι μπορεί να κάνει η πολιτεία από αυτού ή τη διάθεση που έχει από αυτού. Έχω την αίσθηση, επιτρέψτε μου, και δεν αναφέρομαι για τώρα, δεν μιλώ για τώρα. Όχι, διαχρονικά. Μιλώ για σειρά ετών, έτσι. Μιλώ... Εάν ήθελε, μπορούσε. Ναι. Και το σταματάω εκεί. Ωραία. Και κάπου εδώ θα σταματήσουμε και την σημερινή μας κουβέντα. Σίγουρα θα έχουμε την ευκαιρία και άλλες φορές κατά τη διάρκεια του χρόνου να μιλήσουμε. Κυρία Μιλωνά, να σας ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ και επιτρέψτε μου λίγο να πω ότι εάν ήξερα ότι λέγοντας ότι κλείνω εκεί, δεν θα το έλεγα γιατί με κλείσατε κι εσείς αμέσως. Καλή σας ημέρα με πολύ αγάπη. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Καλημέρα. Γεια σας.